πιάνεις χώμα, το ανακατεύεις με νερό, το βάζεις επάνω σε ένα τροχό και δημιουργείς κάτι. Το κάθε κομμάτι που κάνουμε είναι και μοναδικό. Μπορεί να φαίνονται όλα ίδια, αλλά είναι ένα-ένα. Έχει τη δική του ψυχή. Ακόμα και το νερό που θα πιεις σε ένα πύληνο, αυτό που θα βάλεις στο χείλη σου έχει άλλη γεύση, άλλη αίσθηση από το να το βάλεις σε ένα γυάλινο ή σε ένα πλαστικό. Μεγάλη διαφορά. Όχι το φαΐ δεν το συζητάμε. Το φαΐ σίγουρα είναι διαφορετικό. Όλα ξεκινήσαν από τις ανάγκες που είχε ο κόσμος. Το κουβαλήσει ήταν η στάμνα, το να αποθηκεύσει ήταν το πιθάρι, το να μαγειρέψει ήταν το τσικάλι, το να φάει, να πιει ήταν η κούπα και το πιάτο. Είχε γύρω στα 63 εργαστήρια, όλα με πολύ κόσμο μέσα, με μεγάλες παραγωγές και κάνανε εξαγωγή, μαγειρικά σκεύη. Όλα τα αγκιοπλαστεία ήταν δίπλα στο κύμα. Δηλαδή αμμουδιά και το αγκιοπλαστείο για να γλιτώσει τις μεταφορές. Ήταν και το μόνο προϊόν που έφερνε και χρήμα ρευστό στο νησί. Γιατί τα καΐκια πληρώνανε με χρήματα, ενώ εδώ πέρα ό,τι γινόταν τότε ήταν με ανταλλαγή προϊόντων. Εμάς στην οικογένεια τη δικιά μας είμαστε 4 γενιές τώρα. Εγώ είμαι τρίτη, συνεχίζει ο γιος, είναι τέταρτη. Συμπληρώνουμε φέτος τα 150 χρόνια. Κάθε υλικό καινούργιο που έβγαινε έκανε και κάποια ζημιά στην αγκιοπλαστική. Εμάς μας επήραξε πάρα πολύ το αλουμίνιο. Όταν βγήκε το αλουμίνιο και έγινε μαγειρικό σκεύος, έφυγε το τσικάλι από τη χρήση. Οπότε αναγκαστικά κλείσανε και πολλά αγκιοπλαστεία. Τελευταίο καΐκι που φορτώσαμε εμείς από εδώ ήταν το 1973, ένα καΐκι από τα Αγκίστρη, το οποίο τώρα μετά από πολλά χρόνια ήρθε και είναι κότερο τώρα, το Παναγία Τίμου. Όταν το πήρε είχε βρει ακόμα μέσα τσικάγια που ήταν από τότε. Ο τουρισμός ήταν που μας ξανάδωσε όθηση. Με τους πατεράδες μας είχαν μείνει 9 αγκιοπλαστεία. Μετά στη συνέχεια φτάσαμε να είμαστε και 16 και 18. Όταν ξεκίνησε ο τουρισμός, αυτά ήταν τα ιδανικά για να γίνουν τουριστικά καταλύματα πάνω στη θάλασσα. Μάλλον υπερτουρισμό έχουμε και όχι τουρισμό. Από τη μια μεριά είναι καλό, αλλά από την άλλη όσο αντέχει και το νησί, ξέρω εγώ. Το παραπανίσιο χαλάει το ίσιο. Άλλο πράγμα, το δικό μας χώμα. Η Σύφνο έχει το καλύτερο χώμα που είναι πυρήμαχο. Το βάλεις στο φούρνο και ούτε έσπαγε ούτε τίποτα. Ό,τι άλλο λάσπη αυτή έσπαγε. Για να σκάψεις χώμα εδώ δεν έχει νταμάρι. Πρέπει να πιάσεις κασμά όπως είδατε και άρι για να το δω, γιατί έχει μπάζα. Άμα πάει ο φορτωτής θα τα κάνει να κατέψει όλα μπάζα αυτά. Πρέπει να βγάλεις τα μπάζα, να βρεις το χώμα να το σκάψει. Ξεχωρίζει, είναι ο καλάγκαθας, το κοτσινόχωμα, τα ανακατεύανε μαζί όλα αυτά. Το βάλαμε στην καρούτα με νερό, καρούτα τη λέγαμε, μια δεξαμενή. Βάζαμε μέσα στον καλάγκαθα και μετά το ανακατεύαμε το χώμα το κοπανισμένο. Το κάναμε όπως το αλεύρι με το προτζίμι, το ίδιο γινόταν και αυτό. Ο φλάρος είναι οι καμινάδες που βάζεις από πάνω το σπίτι. Βάζανε φλάρο, βάζανε πιθάρια, βάζανε διψέγγια. Αυτά τραβούσαν πιο πολύ.
Ο φλάρος, για να μην πέφτει μέσα στο νερό που έχει τα πατσούλια, μερικές φορές κάπνιζε και λέει ο κακός ο φλάρος, καπνίζει. Το καταλαβαίνεις. Αυτός είναι ο κακός ο φλάρος, γιατί κάπνιζε. Στον Πιατέλο είχε πολλά χώματα και ήταν ιδιόκτητα. Τα χτίσανε ξενοδοχεία, σπίτια, αυτά δεν μπορείς πια να σκάψεις, δεν χρησιμοποιούμε πια συμφωνιακό χώμα. Χρησιμοποιούμε 2-3 που κάναμε τα τσεκάλια και τα γιουβέτσια. Οι αγκιοπλάστες στη Σύφνου νομίζω ότι υπήρξαν και εφευρέτες. Δηλαδή ανακαλύψανε φόρμες που τότε ήταν αναγκαίες για την καθημερινή ζωή του νησιού, γιατί άμα θες κάτι και επειδή ένα υλικό που κυκλοφορεί ευρέως είναι ο πυλός, κάποιος που ήθελε κάτι πήγαινε σε έναν αγκιοπλάστη. Κατασκευαστήκανε ψέλες, αρμεοί, κλέφτες για το κρασί, άπειρα αντικείμενα, σωλήνες για να συλλέγουν το νερό. Πάρα πολλά αντικείμενα ήταν φτιαγμένα από πύλο στη Σύφνο. Ο πυλός είναι χώμα και νερό. Θες τον ήλιο να το στεγνώσεις, θες τον αέρα να σε βοηθήσει, θες νερό για να το δουλέψεις και θες και φωτιά για να το ολοκληρώσεις. Δηλαδή παλεύεις με τα 4 στοιχεία της φύσης. Μια ζωή. Ένας τρόπος που το βρίσκανε παλιά ήταν τα μερμήδια. Σκάβανε και κάνοντας τη φωλιά βγάζουν έξω χώμα, οπότε μπορούσαν να δούνε αν αυτό το πράγμα είναι κατάλληλο για να κάνει πύλο. Το 1956 ήρθε στην Ελλάδα το υγραέριο και μαζί με αυτό ήρθαν και τα αλουμινένια και τα εμαγέ σκεύη, με αποτέλεσμα το εμαγέ και το αλουμίνιο δεν σπάει, έφυγε η μαυρίλα και η στάχτη και η σκόνη μέσα από το σπίτι. Ήρθε μεγάλη κρίση. Φύγανε πολλοί αγκιοπλάστες από εδώ και πήγαν σε άλλα μέρη για να δουλέψουν. Πάρα πολύ και μεγάλη κοινότητα αγκιοπλαστών υπήρχε στο Μαρούσι, Συφνή. Ταξίδεψαν πολλοί οι Συφνοί αγκιοπλάστες, κάνοντας συντροφιές, έτσι τα λέγανε. Μ' αρέσει καταρχήν που είναι από τις πρώτες τέχνες που δημιούργησε ο άνθρωπος. Δεν έχουν αλλάξει ουσιαστικά πάρα πολλά, μπορεί να έχουν αλλάξει τα μέσα ας πούμε, αλλά σαν τελικό αποτέλεσμα δεν έχει αλλάξει, είναι το ίδιο. Και γίνεται το ίδιο στον τροχό, αυτό είναι που με εξητάρεται πολύ, δηλαδή όλα αυτά τα χρόνια είναι το ίδιο, μια τέχνη που έχει επιζήσει ανά τους αιώνες. Αυτό που το δημιουργείς και κάθεσαι στον τροχό και βλέπεις μετά πως έχεις φτιάξει 5 σανίδες πράγματα ή την ώρα που τα βγάζεις από το καμίνι που αλλάζουν συνέχεια μορφή σε κάθε στάδιο. Εντάξει, σίγουρα έπαιξε και ρόλο που ξέρεις, έλεγε και ο πατέρας μου, ας πούμε, άντε ποιος θα έρθει να μάθει και δεν θα μάθει κανείς και είμαστε 4 αδέρφια και εγώ ήταν που έμαθα μόνο τροχό. Μετά το 2010 ξεκινήσαμε να κάνουμε πιο πολλά τουριστικά σε εισαγωγικά έτσι, γιατί δεν νομίζω πως είναι τουριστικά αυτά που κάνουμε τώρα. Οι γυναίκες βοηθούσαν βέβαια στο διακοσμητικό, αλλά νομίζω βοηθούσαν γενικότερα. Δηλαδή η γιαγιά μου βοηθούσε στο ψήσιμο, βοηθούσε στο μπασπερέτημα, που μπασπερέτης ήταν αυτός που έκανε όλη τη χαμαλοδουλειά, ας πούμε. Όλες αυτά τα μικρά πράγματα που δεν θα κάτσει να τα κάνει ο μάστορας, να χάσει τον χρόνο του, πούμε, τον τροχό για να κάτσει να τα κάνει. Αυτό κάνει κυρίως οι γυναίκες και εντάξει, και εννοείται κάποιους ζωγραφίζαν, ας πούμε, με το πλούμισμα κυρίως. Δηλαδή τον άσπρο μπαϊντανά πάνω στον κόκκινο πυλό. Όσο μεγάλωνα, είχα αρκετά μεγάλη σχέση με τη Σύφνο, αλλά δεν είχα σχέση με την κεραμική. Δηλαδή, ο πατέρας μου είχε πάρει σύνταξη, δεν είχα εργοστάσιο, μεγάλωσα σε εργοστάσιο ή σε εργαστήριο κεραμικής. Πήγα και σπούδασα μηχανολόγο στην Αγγλία και όσο σπούδαζα, αποφάσισα να γίνω αγκιοπλάστης.
Και τον πήρα τηλέφωνο από την Αγγλία, του λέω: θέλω να γίνω αγιοπλάστης, θα με μάθεις. Εγώ ήμουν περιτριγυρισμένος από τα κεραμικά του πατέρα μου και μάλλον αυτό μου έκανε μια αναλαμπή. Μου λέει: εντάξει, αλλά θα σε μάθω αυτό που έμαθα εγώ, που αγάπησα εγώ, το stoneware. Και είπαμε: θα φτιάξουμε σαν μια μικρογραφία των εργοστασίων και εργαστηρίων που έχει στην Αμερική. Οπότε φτιάξαμε αυτό εδώ. Είναι άλλος πυλός, είναι stoneware πυλός, που είναι πολύ παρόμοιος, είπαμε, με την πορσελάνη. Και επίσης, εμείς φτιάχνουμε αντικείμενα με καλούπια. Δηλαδή, φτιάχνουμε ένα πρωτότυπο, από αυτό φτιάχνουμε ένα καλούπι και μια μήτρα και πολλά καλούπια μετά από αυτό και τα χυτεύουμε. Κάνουμε με χυτόπυλο, με υγρό που φτιάχνουμε εμείς. Οπότε είναι όλα διαφορετικά από τον πυλό και την διαδικασία και το τελικό προϊόν. Το επάγγελμα είναι παραδοσιακό επάγγελμα. Οπότε κάνω ένα παραδοσιακό επάγγελμα με άλλο τρόπο από τον παραδοσιακό ίσως. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια μεγάλη, τεράστια άνθηση στο επάγγελμα και όχι μόνο στην Ελλάδα, παγκόσμια, έτσι. Όλοι πάνε και κάνουν μαθήματα κεραμικής, πολύ περισσότεροι έχουν μάθει για τον πυλό και αυτό συνάμα έρχεται μια κατανόηση και μια εκτίμηση για το προϊόν. Οπότε από τη στιγμή που ξέρω και πώς είναι και πώς έχει γίνει, μπορούν να εκτιμήσουν και το αλλού τη δουλειά περισσότερο. Αυτή τη στιγμή είμαστε σε εξαιρετικά καλό επίπεδο. Δεν είναι δυσίωνο το μέλλον για την κεραμική, του αντίον. Ο πυλός είναι κάτι το οποίο είναι ζωντανό. Κουνιέται. Συνέχεια. Αναπνέει. Ακόμα και μια στάμνα αναπνέει. Γι' αυτό κρατάει και δροσερό το νερό. Γιατί αφήνει πόρους, αναπνέει. Είναι ζωντανό πράγμα ο πυλός. Ο παππούς έλεγε ότι αυτά τα παιδάκια μου δεν πεθαίνουνε, σπούνε.